Very much. Monsieur Teres. Mr. Teres, sorry. Thank you so much. The first set of questions is for both AstraZeneca and... Ο κύριος Τέρες. Ένα πρώτο ερώτημα που θα ήθελα να θέσω έχει να κάνει με το εμβόλιο της Moderna. Να μου πείτε μια ημερομηνία. Όταν αποκωδικοποιήσατε το DNA αυτού του ιού, το κάνατε με βάση τη δική σας έρευνα ή βάση στα δεδομένα της κινέζικης κυβέρνησης? Από εκεί και μετά το εμβόλιο σας το δοκιμάσατε προκειμένου να σταματήσει η εξάπλωση του ιού? Γιατί έχει αποδειχθεί ότι τελικά αυτά τα εμβόλια δεν βοηθούν στο να ανακοπεί η εξάπλωση. Τρίτο ερώτημα, υπήρξαν νεκροί στις κλινικές σας δοκιμές? Και αν υπήρξαν νεκροί, από τι ακριβώς, ποιες αιτίες? Τώρα, στον εκπρόσωπο της Moderna, να ήθελα να θέσω κάποια ερώτημα. Μας λέτε ότι βασιστήκατε στην αποκωδικοποίηση του από την κινέζικη κυβέρνηση. Εδώ ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων αναφέρει σε μία λίστα όλα τα τεστ που έγιναν, όλες τις δοκιμές. Και στην περίπτωση της Moderna αναφέρεται ότι έχετε δοκιμάσει το 2017, 2018, 2019 τα εν λόγω εμβόλια. Πώς ήσασταν σε θέση λοιπόν να δοκιμάζετε αυτά τα εμβόλια όταν ενημερωθήκαμε για την ύπαρξη των ιών το 2019? Μετά, σε ό,τι αφορά τις συμβάσεις, υπάρχουν κάποιες αποκωδικοποιήσεις ή κάποιες απόρριτες πληροφορίες οι οποίες παραμένουν απόρριτες λόγω των τα εμπορικά σας συμφέροντα, αλλά υπάρχει και το συμφέρον των Ευρωπαίων πολιτών, γιατί εδώ υπάρχουν κάποιες από τις σελίδες εδώ που σας δείχνω τις σύμβασεις μεταξύ Moderna και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θεωρείτε λοιπόν πως αυτό το πράγμα που βλέπουμε, δηλαδή το να έχουν διαγραφεί τόσες σελίδες από μια τέτοια σύμβαση, είναι το σωστό? Όταν λείπουν τόσες πληροφορίες, όταν έχουμε να κάνουμε με εμβόλια και με αναμνηστικές δόσεις, οπότε σας ρωτώ, πότε θα δημοσιεύσετε πλήρως κείμενο των συμβάσεων που έχετε συνάψει με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τις επιμένους κυβερνήσεις των κρατών μελών? Από εκεί και μετά, σε ό,τι αφορά το ζήτημα των ευθυνών, έθεσε συνάδελφος το ερώτημα σε ό,τι αφορά την ανάληψη ευθυνών από την επιχείρησή σας. Οπότε σας ρωτώ και πάλι, γιατί προσπαθείτε να μετακυλήσετε την ευθύνη στις χώρες και στους πολίτες οι οποίοι ενδέχεται να υποστούν τις παρενέργειες, ενώ εσείς λαμβάνετε όλα τα κέρδη? Ένα τελευταίο ερώτημα σε ό,τι αφορά τις αναμνηστικές δόσεις. Μας είπατε λοιπόν ότι αυτές οι αναμνηστικές δόσεις ζητήθηκαν από την Αμερικανική κυβέρνηση, η οποία και εκείνη ενέκρινε αυτές τις αναμνηστικές δόσεις χωρίς να έχουν λάβει χώρα κλινικές δοκιμές με ανθρώπους. Οπότε είναι δίκαιο κάτι τέτοιο, δηλαδή το να χρησιμοποιηθούν στους ασθενείς της Ευρωπαϊκής Ένωσης τέτοιου είδους προϊόντα, τέτοιου είδους εμβόλια, αναμνηστικές δόσεις που δεν έχουν δοκιμαστεί κλινικά με ανθρώπους? Πρόεδρος, δεν θα πρέπει να ομιλείτε τόσο. Ο κύριος Εταιρείας, νομίζω πως είναι πολύ συγκεκριμένα τα ερωτήματα, πάρα πολύ σημαντικά, και θα πρέπει να δοθούν συγκεκριμένες απαντήσεις και στα ερωτήματα που έθεσαν και οι συνάδελφοι, γιατί θα πρέπει οι εκπροσώποι αυτών των επιχειρήσεων να είναι και διαφανείς ό,τι αφορά τις απαντήσεις που δίνουν, και δεν το κάνουν μέχρι τώρα. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Ευχαριστώ τον εκπρόσωπο της Moderna και της AstraZeneca. Μια απλή ερώτηση συγκεκριμένη. Κατά τη διαπραγμάτευση που κάνετε με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έβαλε στο τραπέζι το γεγονός ότι το εμβόλιο θα πρέπει να παραμείνει δημόσιο αγαθό? Το έθεσε αυτό, ναι ή όχι? Και αν ναι, αν όχι εντάξει, αλλά αν ναι, εσείς γιατί το αρνηθήκατε? Ο Σανόφη επίσης σε μία ερώτηση είπε ότι δεν θυμάται τα στοιχεία. Ελπίζω να έχετε καλύτερη μνήμη για αυτό το θέμα. Για τη Moderna μια ερώτηση. Είπατε ότι τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας δεν είναι τα μόνα διανοητικά δικαιώματα και θα πρέπει τα εμβόλια να είναι ανοιχτά και προσπελάσιμα από όλους. Για τις τιμές. Ξέρετε ότι χωρίς την δημόσια ενίσχυση θα υπήρχαν τα εμβόλια σας. Αυτό ήταν ξεκάθαρο για την έρευνα, για τη χρηματοδότηση, και χωρίς τις δεσμευτικές άδειες επίσης που επίσης σήμερα είδαμε στην πανδημία, όχι μόνο είδαμε αυξήσεις των τιμών, αλλά και διαφορετικές τιμές. Έχετε ας πούμε πουλήσει το εμβόλιο σας σε $12,5 στις ΗΠΑ τη δόση, $22 στην Ευρώπη, στην Κολομβία ζητήσατε $30 και στην Νότια Αφρική $42. Γιατί έχετε αυτές τις διαφορετικές τιμές?
και γιατί κάποιες χώρες όπως η Νότιος Αφρική θα πρέπει να πληρώσουν περισσότερο. Γιατί έχουν λιγότερο δικαίωμα στον εμβολιασμό. Μια τελευταία ερώτηση. Ίσως φιλοσοφική, αν μου επιτρέπετε. Και η κυρία από την AstraZeneca επιβεβαίωσε ότι η ευθύνη σε περίπτωση βλάβης αναλαμβάνεται από το κοινό. Γιατί τότε το προϊόν, σε αυτό το τελικό προϊόν, δεν είναι δημόσιο αγαθό. Ευχαριστώ, ο κύριος Σίνσιτς. Please stick to the time. Σεβαστείτε και το χρόνο, παρακαλώ. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Δυστυχώς, δεν μας δίνονται καθαρές απαντήσεις. Μία ερώτηση για τον εκπρόσωπο της AstraZeneca, την κυρία Ρέιτς, και μία για τον εκπρόσωπο της Moderna, τον κύριο Μπανσέλ. Κυρία Ρέιτς, είπατε ότι η αποτελεσματικότητα είναι 91 με 93% ανάλογα με την κατηγορία. Πόσο κρατάει όμως αυτή η αποτελεσματικότητα, 15 μέρες, 50 μέρες, πώς αλλάζει το χρόνο? Η άλλη ερώτηση για τον κύριο Μπανσέλ, της Moderna. Έχω μπροστά μου ένα έγγραφο που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό MVPI για τα εμβόλια mRNA. Γιατί αγνοείται την βιολογία αυτών των εμβολίων? Το mRNA δεν ενσωματώνεται στο ανθρώπινο γονιδίωμα, λέει. Μερικές φορές έχουμε σήματα που δείχνει ότι τα εμβόλια mRNA δημιουργούν αντίσταση στο ανθρώπινο γονιδίωμα και επομένως έχουμε πρόβλημα με την αξιοπιστία των πληροφοριών. Ερώτηση προς τη Moderna. Εξετάσατε τη δυνατότητα ένταξης του mRNA στο ανθρώπινο γονιδίωμα και αν ναι, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Πιστεύετε ή έχετε στοιχεία ότι ενσωματώνεται στο ανθρώπινο γονιδίωμα ή δεν ενσωματώνεται? Ευχαριστώ που σεβαστήκατε και το χρόνο. Κύριε Μπανσέλ, θα απαντήσετε πρώτος. And please, very specific answer to the specific. Παρακαλώ, συγκεκριμένες ερωτήσεις, συγκεκριμένες απαντήσεις να δώσετε στις ερωτήσεις, παρακαλώ. Yes, we use the sequence of a virus published by the Chinese government that was online and tested by many scientists in academic labs and government labs that we use for the design of a vaccine. You make a statement on the poor efficacy of a vaccine against preventing infection. That actually was not correct in the 2021 timeframe, where it was mostly alpha and delta. As you recall, the vaccines were holding very well to infection and, of course, hospitalization and death, which was really important. What happened was a change with Omicron. As you know, the Omicron virus was a big genetic drift from the original sequence coming out of China, which is why the vaccine needed to be retooled. The good news for public health is the vaccine held very well against hospitalization and death, which, as we all know, is the number one priority of those vaccines. On the phase 3 clinical trial, I'm not aware of any death that happened during the phase 3 of a clinical trial. You mentioned the document from EMA, which I'm not aware of, but the vaccine that we tested before is what I mentioned to one of your colleagues in my previous set of answers, which is since 2015, we have been doing clinical trial with our vaccines. This is not, of course, against SARS-CoV-2 because the virus did not exist. It was against flu, RSV, and also pandemic flu strain. So that is why we were able to get validation of a platform in a clinic. On the liabilities, as has been done by all the manufacturers, governments wanted a quick approval of a vaccine. And so for the conditional approval, it was important to give us some guarantees in terms of indemnification, because we cannot have our cake and eat it too. We wanted the vaccine quick without giving time to manufacturers to have long-term studies because of the nature of the pandemic. And then the last question around testing in human, as I answered in the previous set of questions, the vaccine that is as a conditional approval for booster bivalent against Omicron that has been approved in Europe last week did have clinical study happening for this vaccine. It's the one in the US that did not. But the one in Europe, there was human testing.
The second set of questions is during the negotiation around the public good point. I'm not aware, I was not physically present in those negotiations, so I don't know if that discussion happened or not. On the different prices, this is very typical to have different prices by volume. As you can understand, the economies of scale that you have, not only in pharmaceutical, but for any industry. If you make one product or 10 products or 1 million products, your cost is not the same. And so we're able with volume to give a much higher pricing. And on the last question on integration, it is of course a scientific possibility. It would be foolish in the field of science to say something is impossible or will never happen. We are studying it. As of today, we do not believe that this is a clinical and a safety problem. Thank you. Thank you very much. On the pricing, we will come back in any case. Θα επανέλθουμε στο θέμα της τιμής. Θα συνδυάσουμε την έλλειψη διαφάνειας με την διαφοροποίηση των τιμών. Κυρία από την AstraZeneca. Ο κύριος Μπανσέλ απάντησε μέρη στην ερώτηση του κυρίου Τερές. Όπως ξέρετε, να πω και εγώ ότι το δικό μας εμβόλιο αναπτύχθηκε με βάση μια πλατφόρμα και ένα εμβόλιο που προϋπήρχε σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης για την ευθύνη. Λυπάμαι που ακούω ότι δεν είσαστε ικανοποιημένος με τις απαντήσεις που σας δώσαμε. Προσπαθούμε να είμαστε όσο πιο διαφανείς γίνεται. Η ευθύνη και η ρήτρα αποζημίωσης συζητήθηκε και συμφωνήθηκε με πολλές κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο, γιατί όλοι θέλαν να επιταχυνθεί η διαδικασία ανάπτυξης και παράδοσης των εμβολίων. Είναι κλασική πρακτική σε περίπτωση επιγουσών καταστάσεων και προστατεύει και στηρίζει όλους, ούτως ώστε να κινηθούμε όλοι με την όσο πιο γρήγορα γίνεται. Επομένως, η ρήτρα αποζημίωσης και ευθύνης αφορά μόνο τις δόσεις για τις οποίες υπήρχε το συμβόλαιο, δηλαδή για τη φάση της πανδημίας μόνο και όχι τις μετέπειτα φάσεις. Για την ερώτηση του κυρίου Μποτέγκα, για τη συζήτηση που είχαμε με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Στην περίπτωσή μας δεν μπήκε αυτό το ερώτημα στο τραπέζι για έναν απλό λόγο. Γιατί όπως σας είπα ήδη, το μοντέλο μας από την αρχή ήταν εθελοντικά να κάνουμε μεταφορά τεχνολογίας σε πάνω από 20 εταίρους όλο τον κόσμο. Δηλαδή από μόνοι μας κάναμε αυτή τη μεταφορά τεχνογνωσίας. Δεν τέθηκε λοιπόν αυτό το ερώτημα καθόλου. Κατά τη μεταφορά τεχνολογίας προς τόσους πολλούς εταίρους δεσμευτήκαμε επίσης και να υπάρξει δίκαιη πρόσβαση αφιλοκερδός στο εμβόλιο. Επομένως, το θέμα των δικαιωμάτων διανοητικής ιδιοκτησίας δεν τέθηκε καθόλου. Για την τελευταία ερώτηση του κύριου Σίντσιτς, είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η ερώτηση. Σημείωσα το ερώτημά σας και στην προηγούμενη συζήτηση που έγινε. Είναι σημαντικό να καταλάβετε τη διαφορά ανάμεσα στο επίπεδο των αντισωμάτων που υπάρχουν αμέσως μετά τον εμβολιασμό ή βραχυπρόθεσμα και να το διαφοροποιήσουμε σε σχέση με την αποτελεσματικότητα του εμβολίου που αφορά τους επόμενους 3, 6, 9 μήνες. Και έχει να κάνει με την προστασία κατά της εισόδου στο νοσοκομείο, της σοβαρής νόσης κτλ. Όταν προέκυψαν τα γεγονότα, αμέσως μετά, τα μόνα αποτέλεσμα που είχαμε ήταν το επίπεδο των αντισωμάτων. Και εσείς αναφερθήκατε στο ποσοστό που δώσαμε, 90, 90 και τα 100. Φυσικά χρειαζόμαστε χρόνο για να καταλάβουμε ποια είναι η πραγματική αποτελεσματικότητα και η προστασία που παρέχει το εμβόλιο. Γιατί χρειαζόμαστε να παρακολουθήσουμε τους ασθενείς πολύ μετά τις αρχικές κλινικές δοκιμές. Επομένως, το νούμερο που σας έδωσα σε 91 και 93% αφορούν την αποτελεσματικότητα και προστασία κατά της πιθανότητας ανάγκης εισαγωγής στο νοσοκομείο. Και έχουμε στοιχεία για τους επόμενους